Τώρα είναι movie. Movie είναι. Movie time. Movie. Α, κάτσε. Ω, ζουμαρισμένο πολύ, αυτό δεν σε βρίσκω. Ναι. Έχω έρθει πολύ κοντά, Πάρτι. Έλα το, να βγάλουμε μαζί φωτογραφία με την... Θα μας πάρει εδώ. Θα μας πάρει όρθιο. Κάνεις movie. Έλα εσύ. Δεν μπορώ να φύγω άλλο. Δεν μπορεί να βγει πιο. Ούτε εγώ μπορώ να πω άλλο. Έλα ρε, προχώρα κι άλλο. Όχι. Ας είμαστε εδώ εμείς. Όχι. Εδώ είμαστε εμείς. Όχι. Γύρνα έτσι τουλάχιστον. Έτσι. Λοβόλιο. Νοβόλιο. Παίρνεις τώρα, παίρνεις. Πάρε, όπως να είναι. Βέβαια. Εμένα πάρουμε 3 τέταρτα. Τι είπατε. Κοίταξε, μην πατήσεις κανένα βότσαλο. Κοίτα αυτό το παιδί μου. Ήθελα να την κάνω μούτια μας. Ήρθε λιγάκι να παίρνω ήλιος. Έτσι, μπράβο. Γιατί όλα από μπροστά σε παίρνω. Φεύγει. Κάνεις movie τώρα. Βέβαια, κάνουμε, πώς το λένε, είναι... Πού είμαστε, ξέχασα. Είμαστε στην Αφάντου. Α, ναι, Αφάντου. Ρόδος Αφάντου. Λίγο πριν από τους Κεφτέδες. Ναι. 17 Αυγούστου 2012. Με το δικό μας το ημερολόγιο, Ναι, όχι το Ναι, όχι τον Μαγιά. Ώρα 5 παρατέταρτο το απόγευμα. Ώρα. Κάτι λίγο μετά πριν από τους... από την κατάνοιξη. Πολλά πετραδάκια μέσα. Ναι. Με ενοχλούν τώρα. Εδώ ήταν το βίντεο, πάλι να πληγούμε. Γι' αυτό το σταματάμε. Λίγο πριν το πνιγμό. Οι τελευταίες σκηνές. Τελευταίες.